Γεια σας παιδιά, σήμερα 10 Δεκεμβρίου 2022 συνεχίζουμε με την ανάγνωση του Σωτήρα, απόσπασμα δεύτερο. Θα διαβάσουμε πρώτα το αρχαίο κείμενο. Τέκνον Τιμόθε, νύφε εν πάση, κακοπαθήσεων έργων ποιήσεων Ευαγγελιστού την διακονία σου πληροφορήσεων. Εγώ γάρ ήδη σπέβδομαι και ο καιρός της εμή αναλύσεως εφέστηκε. Τον αγώνα των καλών ηγόνισμε, τον δρόμο τετέλεκα, την πίστη τετήρικα. Λοιπόν, αποκείται μη ότι της δικαιοσύνης Στέφανος, ον αποδώσει μη ο Κύριος εν εκείνη την μέρα. Ο δίκαιος κριτής, ου μόνον δε μη, αλλά και πάση της ηγαπήκωση την επιφάνεια αυτού. Αυτό είναι το αρχαίο κείμενο και τώρα θα διαβάσουμε το Σωτήρα, η εξήγηση αυτού του κειμένου. Τίτλος είναι «Οι τελευταίες πατερικές νουθεσίες». Είναι η επιστολή του Παύλου προς τον Τιμόθεο, εκεί που ο Παύλος φυλακίστηκε και του λέει ότι να ανήφεσαι πάντα το αγαθό και εγώ, λέει, αγωνίστηκα τον καλόν αγώνα, την τέλεια πίστη την πραγματοποίησα. Αυτά είναι τα τελευταία λόγια του Παύλου πριν τον σκοτώσουν. Πάμε να διαβάσουμε. 1. Πόθος αναλύσεως. Έτσι λέγεται. Ο Απόστολος Παύλος βρίσκεται δέσμιος στη φυλακή της Ρώμης, ύστερα από ένα πολυκύμαντο βίο κατά φόρτο από έργα προσφοράς και θυσίας για τη δόξα του Χριστού και τη διάδοση του Ευαγγελίου του. Πλησιάζει η ώρα του μαρτυριακού του τέλους. Γι' αυτό και γράφει στον εκλεκτό του μαθητή τον Τιμόθεο και του απευθύνεται τα τελευταία λόγια του, τις πιο πολύτιμες συμβουλές του, τις πατερικές νουθεσίες του. Έχει το νου σου, παιδί μου Τιμόθε, του λέει, να είσαι προσεκτικός σε όλα, να είσαι άγρυπνος σε όλα σου παρουσιάζει το ποιμαντικό σου έργο. Να φροντίζεις δηλαδή με ανίστοκτο ενδιαφέρον για τις ψυχές των πιστών που σου ανάθεσε η Εκκλησία, να αντιμετωπίζεις δε με σύνεση τις δυσκολίες, με εγρήγορση τους πειρασμούς. Κόπιασε, θυσίασε, κήρυξε το Ευαγγέλιο στους ανθρώπους για να ανταποκριθείς στην υψηλή αποστολή σου και να ολοκληρώσεις με επιτυχία τη διακονία σου. Σε προτρέπω να αγρυπνείς και να κοπιάζεις, διότι εγώ αναχωρώ. Το τέλος μου πλησιάζει και θα είναι μαρτυρικό. Ήδη προσφέρω το αίμα μου ως πονδύ και θυσία στο Θεό. Ο καιρός της αναχωρήσεώς μου από τον κόσμο αυτό είναι πολύ κοντά. Ο καιρός της εμείς αναλύσεως εφέστηκε. Θα μεταβώ πλέον σε άλλο κόσμο ατελεύτητης μακαριότητας και ανεφέρετης χαράς. Κάνει εντύπωση με πόσο πόθο μένει το θάνατο του Απόστολος, παρόλο που γνωρίζει ότι θα είναι θάνατος μαρτυρικός, δηλαδή οδυνηρός και βασανιστικός, όπως δε ένας ναύτης που αποπλέει από ξένο και μακρινό λιμάνι για να επιστρέψει στην πατρίδα του, έτσι και ο δέσμιος Παύλος βλέπει ότι λύνονται τα δεσμά του, τον κρατούν δέσμιο στην παρούσα ζωή και αναχωρεί για την ουράνια πατρίδα. Είναι μάλιστα κοινό βίωμα όλων των Αγίων ο πόθος της αναλύσεως, της αναχωρήσεως για την ουράνια βασιλεία, που εμπνέεται κυρίως από τον πόθο της ολοκληρωτικής ενώσεως τους με τον Χριστό. Με αυτή την προοπτική των Αγίων ας αντιμετωπίζουμε και εμείς την αναχώρησή μας από την παρούσα ζωή, χωρίς φόβο και απεσιοδοξία, χωρίς απελπισία και μαρασμό, διότι η ζωή μας δεν τερματίζει με τον βιολογικό θάνατο, αλλά συνεχίζεται στην αιωνιότητα κοντά στο Χριστό. Νούμερο 2. Ο καλός αγώνας. Στη συνέχεια της επιστολής ο Θείος Απόστολος κάνει ένα απολογισμό του έργου
και της προσφοράς του. Τον αγώνα τον καλό ηγονίσμε. Έχω αγωνιστεί, λέει, τον καλό αγώνα για τη διάδοση του Ευαγγελίου. Έχω φτάσει στο τέλος του δρόμου της αρετής και της εκπληρώσεως της αποστολής μου. Προπαντός έχω διαφυλάξει ανώθευτη την πίστη στον αληθινό Θεό. Γι' αυτό μου επιφυλάσσει ουράνιο στεφάνιο ο Κύριος, περιμένω να μου χαρίσει την ουράνια βασιλεία του. Το βραβείο δε αυτό θα μου το δώσει ως ανταμοιβή κατά την ένδοξη ημέρα της κρίσεως, κατά τη Δευτέρα παρουσία του ο δίκαιος κριτής, ο Χριστός. Και μάλιστα το στεφάνιο αυτό δεν θα το δώσει μόνο σε μένα, αλλά και σε όσους τον έχουν αγαπήσει και με πόθο περιμένουν την ένδοξη εμφάνισή του. Κάνει λοιπόν λόγο για αγώνα ο Θείος Απόστολος. Πράγματι όλη η ζωή του ήταν ένα αιματηρός αγώνας μετ εμποδίων. Τι κόπους υπέστη για τη δόξα του Χριστού, τι μαρτύρια της στερήσεις για τη διάδοση του Ευαγγελίου. Αγωνίστηκε με αυταπάρνηση, με αυτοθυσία ηρωικά και έφτασε στο τέρμα νικητής, βέβαιος για τις ουράνιες απολαβές και τα άφαρτα βραβεία που έμελε να του χαρίσει ο δίκαιος κριτής ο Χριστός. Ένας αγώνας ωστόσο είναι και η ζωή κάθε χριστιανού και η δική μας ζωή. Ένας μαραθώνας πολλών χιλιόμετρων και μάλιστα σε μονοπάτι στενό ανηφορικό γεμάτο στροφές και κάτω από το οποίο απλώνεται το χάος της αβύσσου. Ένας αγώνας να ξεπεράσουμε τα πάθη μας, τις μικρότητες μας, να υπερνικήσουμε τη διαφθαρμένη φύση μας που διαρκώς ρίπει προς τη γη, να απαρνηθούμε τον εαυτό μας, τα κατώτερα θελήματά μας, να ελέγχουμε τα λόγια μας, τον θυμό μας, να σηκώνουμε το σταυρό μας, να συγχωρούμε αυτόν που μας αδίκησε, να ευεργετούμε εκείνον που μας εκμεταλλεύθηκε, να αντιμετωπίζουμε με υπομονή την ασθένειά μας, να κρατούμε ζωντανή την ελπίδα, την πίστη μας, τη βεβαιότητα ότι ξέρει ο Θεός, ακόμη και όταν όλα έρχονται ανάποδα στη ζωή μας. Μήπως δεν θέλουμε αιματηρό αγώνα όλο αυτά? Ας μην δηλιάζουμε όμως μπροστά στα εμπόδια που ανακύπτουν στην πορεία μας, διότι στον αγώνα αυτό έχουμε και εμείς σύμμαχο και υπερασπιστή μας τον ίδιο τον αγωνοθέτη Χριστό. Ιδιαιτέρως τώρα στην αρχή του νέου έτους ας πάρουμε την απόφαση να αγωνιστούμε με περισσότερο ζήλο τον καλό αγώνα της αρετής, ώστε να λάβουμε και το άφαρτο στεφάνι της νίκης από το στεφανοδότη Κύριο. Παιδιά, αυτό ήταν το απόσπασμα δεύτερο, πάλι ως συνέχεια του τεύχους 2256. Αυτά, να είστε καλά, αμήν.